Τι είναι αυτό? Αυτό τι είναι? Δεν φταίω εγώ. Δεν φταίω εγώ. Εμείς δεν φταίμε. Από ποιον το πήρε? Ποιος το έδωσε? Δεν ξέρω. Πού να ξέρουμε. Όσες φορές έχει έρθει εδώ πέρα, ποτέ δεν έχει παρουσιάσει. Είχε πει όμως. Είχε έρθει πολύ. Αυτό ποιος το έδωσε? Πού να ξέρουμε. Ξέρω ήταν, περαστικός. Έφυγε χθες το πρωί. Προχτές το πρωί. Αυτή είναι εδώ, την ξέρετε? Αυτή είναι εδώ, την έχετε δει ποτέ εσάς? Όχι ποτέ. Όχι. Είναι εδώ. Την ξέρεις? Όχι. Γιατί ρωτάς? Άσε, δεν πειράζει. Αυτό που κρατάει, τι είναι? Τριαντάφυλλο. Τι χρώμα όμως? Θάλασσι. Γαλάζιο. Πού υπάρχουν τέτοια τριαντάφυλλα? Δεν ξέρω, δεν έχω. Πού να ξέρουμε. Να σου πω εγώ που υπάρχουν τα τριαντάφυλλα. Όταν πας στην εκκλησιά, ακούς που ψέλνουν. Κοιτάς γύρω σου τις ζωγραφιές και νομίζω ότι ζωντανεύουν. Έχεις δει όμως ανθρώπους με τέτοια πρόσωπα, με τέτοια μάτια. Ανθρώπους με τράσιο του πουλιού. Δράκος σαν και αυτό που σκοτώνει ο Γιώργης. Έχεις δει, υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Τώρα όχι, αλλά παλιά. Μπορεί. Πολύ παλιά. Εγώ ένα ξέρω. Αυτός που τα έχει ζωγραφίσει με τα μάτια του δεν τα έχει δει. Μέσα του μονάχα ξέρει. Αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν. Ούτε η κοπέλα υπάρχει. Πάρ' το απόφαση. Θα την βρω. Το ορκίζομαι. Θα ψάξω παντού. Ναι, καλά.